sido una decisión muy fácil porque vengo a un club enorme, con mucha ambición, como yo, y se hizo todo muy rápido. Fue la semana pasada y me gustaría agradecer al presidente, que sé que ha hecho un esfuerzo por traerme aquí y muy contento. Πράγματι ήταν μια εύκολη απόφαση, δεδομένου ότι ο Παναθηναϊκός είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ομάδα. Ήθελα να έρθω εδώ, έχω φιλοδοξίες, τα πράγματα κίνησαν πάρα πολύ γρήγορα. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο που έκανε αυτή την δυνατότητα εφικτή και είναι ιδιαίτερη χαρά μου που βρίσκομαι εδώ. Τι γνωρίζετε τον Παναθηναϊκό και ποιοι είναι οι στόχοι του στο Δεφίλιο? Sí, yo sé que el Panathinaikos es un club muy grande, como he dicho, y para mí el objetivo está claro, que es ganar títulos. Yo creo que es un club que tiene que ganar títulos y vengo para eso. Ξέρω ότι ο Παναθηναϊκός είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ομάδα και για μένα ο στόχος και το βασικό μέλημα είναι η νίκη και η κατάκτηση τίτλων. Ξέρω λοιπόν ότι είναι ένας πολύ σημαντικός σύλλογος και έχω έρθει για να κατακτήσω τίτλους.